Κάθε πράγμα στον καιρό του και ο κολλιός τον Αύγουστο, λέει η γνωστή λαϊκή παροιμία. Η εποχικότητα κάθε τροφής τείνει να αλλοιωθεί με την εντατική καλλιέργεια ανεξαρτήτως εποχής, καθώς η ζήτηση για όλες τις τροφές όλες τις εποχές του έτους ολοένα αυξάνεται. Τα ψάρια, ως βασικό τρόφιμο σε μια ισορροπημένη διατροφή, πρέπει να καταναλώνεται σε συγκεκριμένη εποχή, ώστε να προσλαμβάνουμε τη μέγιστη θρεπτική αξία, αλλά παράλληλα να προστατεύουμε και το περιβάλλον. Τα ψάρια, ως τρόφιμο, θεωρούνται απαραίτητα στο πλαίσιο μιας ισορροπημένης υγιεινής διατροφής. Αποτελούν τις κύριες πηγές των ω3 λιπαρών οξέων, τα οποία προσφέρουν πολλαπλές ευεργετικές ιδιότητες στην ανθρώπινη υγεία. Περιέχουν ποικίλα θρεπτικά συστατικά, όπως η βιταμίνη D και το σελήνιο, πρωτεΐνες υψηλής βιολογικής αξίας, ενώ έχουν ελάχιστη περιεκτικότητα σε κορεσμένα λίπη. Υπάρχουν ισχυρές ενδείξεις ότι η κατανάλωση ψαριών 2-3 φορές εβδομάδα είναι καλή για την καρδιά και τα αιμοφόρα αγγεία. Μια ανάλυση 20 μελετών στις οποίες συμμετείχαν εκατοντάδες χιλιάδες των συμμετεχόντων δείχνει ότι η κατανάλωση 1-2 μερίδων, 90 γραμμάρια, λιπαρών ψαριών την εβδομάδα, όπως π.χ. ο σολομός, η ρέγγα, το σκουμπρί, ο γάβρος, οι σάρδελες, μειώνει τον κίνδυνο θανάτου από καρδιακή νόσο κατά 36%. Ως εποχή του κάθε ψαριού ορίζεται εκείνο το διάστημα που η ανάπτυξη του ψαριού έχει ολοκληρωθεί, η τροφή του στον βυθό αυθονεί. Τα θαλάσσια ρεύματα είναι ευνοϊκά, υπάρχει επάρκεια οξυγόνου και δεν είναι περίοδος οοτοκίας. Ψάρια όπως η συναγρίδα, πέρια, ο χάνος και άλλα δεν επηρεάζονται από την εποχή. Υπάρχουν και τα ψάρια που η εμφάνισή τους είναι πολύ περιορισμένη. Για παράδειγμα, η εποχή της τσιπούρας είναι το φθινόπωρο, και πιο συγκεκριμένα Οκτώβριος μέχρι τα μέσα Νοεμβρίου, τροφή. Και εμείς την τρώμε ολόκληρο τον χρόνο. Σας λέει κάτι αυτό για το τι τρώμε? Ο Ευρωπαϊκός Κανονισμός 1967-2006 για την αλληλεία στη Μεσόγειο, αλλά και η Εθνική Νομοθεσία, ορίζουν το ελάχιστο επιτρεπόμενο μέγεθος για τα αλλιεύματα που καταναλώνουμε. Κάθε πράγμα στον καιρό του, όμως ο κολλιός ποτέ τον Αύγουστο, γιατί τότε αναπαράγεται γάμα γιώτα, αυτό είναι, παχής. Δυστυχώς, στην Ελλάδα, αλλά και στη Μεσόγειο γενικότερα, πολλά είδη ψαριών και θαλάσσιων οργανισμών γενικά, έχουν υπεραλλιευθεί, με αποτέλεσμα τα αποθέματα τους. Δηλαδή ο πληθυσμός ενός είδους ψαριού υπό εκμετάλλευση να έχουν μειωθεί τόσο πολύ, που δεν μπορούν να αναπαραχθούν και να διατηρήσουν τον πληθυσμό τους σε ικανοποιητικό επίπεδο. Κάποιο είδος μπορεί ακόμα και να εξαφανιστεί αν η αλλιευτική δραστηριότητα ξεπεράσει ένα συγκεκριμένο όριο. Συγκεκριμένα, τα ψάρια που μπορούν να καταναλώνονται με ασφάλεια ανά μήνα είναι Ιανουάριος, λαπράκι, γόπες, σιπούρες, ψάρι, κουτσομούρες, μπαρμπουνιά, σφυρίδα, δραστόψαρα, γλώσσα, λινθρίνια, φως, σκορπίνα, συναγρίδα, μαρίδα, χείλου, καλαμάρια, χταπόδι, στρίδια, μύδια. Φεβρουάριος, σιπούρες, σάγι, κουτσομούρες, μπαρμπουνιά, δος,
ραστόψαρα, γλώσσα, γόπα, λιθρίνια, παλαμίδα, σαφρίδια, σκόρπινες, σπυρά, συναγρίδα, σπυρίδα, παρίδα, χιλούχταπόδι, γαρίδες, καραβίδες, καλαμάρια, μύδια, στρίδια. Μάρτιος, συναγρίδες, σπυρίδες, γαυρός, λιθρίνια, σιπούρες, σάγι, χταπόδια, κουτσομούρες, μπαρμπούνια, παλαμίδα, σπάρος, πενούλα, φθιά, φως, χέλη. Απρίλιος, σιπούρες, σάγι, μπαρμπούνια, μουρμούρα, θερίνα, γαλέος, γαυρός, ζαργάνα, κουτσομούρες, τος, λιθρίνια, παλαμίδα, σάρδλα, σαφρίδια, σκορπίνες, σκουρί, συναγρίδα, σπυρίδα, τόνος, φαγκρί, σπάρος, πενούλα, φθιά, φως, χέλη, χταπόδι, γαρίδες, καραβίδες, καλαμάρια, μύδια, στρίδια, στακός. Μάιος, σιπούρες, σάγι, χταπόδια, κουτσομούρες, μπαρμπούνια, σκιάθαρι, στακός, θερίνα, γαλέος, γαρίδες, γαυρός, γόπες, ζαργάνα, καλαμάρια, κολιέος, κουτσομούρες. Λιθρίνια, μαγιάτικο, μελανούρια, μπαρμπούνια, ιδία, ξυφίας, σάρδλα, σαφρίδια, σκουρί, συναγρίδα, σπυρίδα, τόνος, φαγκρί, παλαμίδα, σπάρος, πενούλα, φως, χέλη. Ιούνιος, σάρδλες, κολούτς, σκουμπριά, πελαγίσιος μπακαλιάρος, σαφρίδια, στακός, γαρίδες, γαυρός, γόπες, μελανούρια, μπαρμπούνια, ιδία, ξυφίας, φως, σκουμπρί, τόνος, σουπιές, φαγκρί, σάλπα, συναγρίδα. Ιούλιος, σάρδλες, γάρους, κολιούτς, σκουμπριά, πελαγίσιος μπακαλιάρος, γαυρός, στακός, γαρίδες, γόπα, μαγιάτικο, μελανούρι, ιδία, ξυφίας, σάρδλες, σαφρίδι, σκουρί, σουπιά, τόνος, ροφός, σάλπα, συναγρίδα. Αυγούστος, σάρδλες, γάρους, κολιούτς, σκουμπριά, πελαγίσιος μπακαλιάρος, σάρδλα, γαρίδες, στακός, γόπα, μαγιάτικο, μελανούρι, κολιέος, ξυφίας, σαφρίδι, τόνος, λούτσος, σάλπα, συναγρίδα. Σεπτέμβριος, πελαγίσιος μπακαλιάρος, μπαλάδες, γαυρός, μαγιάτικο, γόπα, μελανούρι, κολιέος, λιθρίνη, σκουρί, ξυφίας, σάρδλα, σαφρίδι, παλαμίδα, κοκκαλιά, συναγρίδα. Οκτώβριος, σιπούρες, σάγι, χταπόδια, κουτσομούρες, μπαρμπούνια, παλαμίδα, κοκκαλιά, συναγρίδα. Νοέμβριος, σιπούρες, σάγι, χταπόδια, κουτσομούρες, μπαρμπούνια, τόνος, παλαμίδα, κοκκαλιά, συναγρίδα. Δεκέμβριος, γόπες,
σιπούρες, σάλι, χταπόδια, κουτσομούρες, μπαρμπούνια, δραστόψαρα, γλώσσες, καλαμάρια, κουτσομούρες, ηθρίνια, μπαρμπούνια, σαφρίδια, στρίδια, συναγρίδα, σπυρίδα, χταπόδι, μαρίδα, χυλού.